Εκατοντάδες υποστηρικτές της Προέδρου του Ιατρικού Συλλόγου της Τουρκίας, Σεμπνέμ Κορούμ Φιντζατζή, πανηγύρισαν την απελευθέρωσή της. Αν και καταδικάστηκε από δικαστήριο της Κωνσταντινούπολης σε φυλάκιση 2 ετών και 8 μηνών για τρομοκρατική προπαγάνδα, αποφυλακίστηκε. Συνελήφθη στις 26 Οκτωβρίου, διότι είχε ζητήσει έρευνα για τις κατηγορίες περί χρήσης χημικών όπλων από τον τουρκικό στρατό κατά μαχητών του ΠΚΚ στο Βόρειο Ιράκ. Είναι ευθύνη μας των γιατρών και όσων αγωνιζόμαστε για τα ανθρώπινα δικαιώματα να μοιραστούμε ό,τι είναι η αλήθεια, αυτό που έχουμε δει. Και θα πρέπει επίσης να θυμόμαστε ότι είναι δική σας ευθύνη, των μέσων, να το μεταδώσετε στο κοινό. Η Φιντζατζή είναι το πιο πρόσφατο παράδειγμα ακτιβιστή που καταδικάστηκε σύμφωνα με τους γενικούς αντιτρομοκρατικούς νόμους της Τουρκίας. Κατά τη διάρκεια της δίκης απέρριψε τις κατηγορίες ότι συμμετείχε σε τρομοκρατική προπαγάνδα, υποστηρίζοντας ότι απλώς έλεγε τη γνώμη της. Από την άλλη πλευρά, η τουρκική κυβέρνηση αρνείται κατηγορηματικά ότι χρησιμοποιεί χημικά όπλα κατά του ΠΚΚ.